Λοιπόν, η κατάσταση έχει γίνει τρομακτική με τους ληστές, τους σαντάκηδες, την εγκληματικότητα. Ο κόσμος αισθάνεται ότι δεν έχει την αστυνομία δίπλα του. Φτάσαμε στο σημείο, πήραν οι πολίτες σκυλιά και αρχίζουν και περιπολούν μόνοι τους στους δρόμους. Βιτζιλάντες που λέγαμε και παλιά στην Άγρια Δύση. Σου λέει εδώ είμαστε. Τώρα μόνοι μας θα καθαρίσουν την κατάσταση. Ναι, γιατί άμα περιμένουμε κανένα να μας σώσει, σωθήκαμε. Για πάμε στον Γιάννη Σωτηρόπουλο. Γιάννη, καλημέρα. Καλημέρα. Είναι έτσι ακριβώς όπως τα λέτε. Εδώ στη γειτονιά μας, στην περιοχή των Ελληνορώσων, σε απόσταση αναπνοής από το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, το Υπουργείο Δικαιοσύνης, τα κρούσματα παραβατικότητας, κλοπές, ληστείες, διαρρήξεις, ξυλοδαρμοί έχουν αναγκάσει τα παιδιά της γειτονιάς, θα λέγαμε, κάθε βράδυ με τους σκύλους που βλέπετε, με τα μηχανάκια, να έχουν δημιουργήσει ομάδες περιφρούρησης, να περιπολούν, καθότι αστυνομία τη νύχτα δεν βλέπουν. Τι παίρνουνε τη νύχτα και κάνουν περιπολίες οι ίδιοι? Περιπολίες και με τα μηχανάκια και πεζοί με τα σκυλιά που βλέπετε, που φέραμε 2 από τα πολλά σκυλιά που υπάρχουν εδώ. Έχω δίπλα μου τον Νίκο, ο οποίος του έχουν κλέψει το μηχανάκι σε 10 μέρες, του έχουν ανοίξει το κομμωτήριο, του πήραν μια τηλεόραση πλάσμα. Ναι. Τι σας ανάγκασε να βγείτε στον δρόμο? Μέσα σε 10 μέρες έχουν γίνει 10 τουλάχιστον κρούσματα. Τους φίλους μου εδώ τους έχουν κλέψει που βλέπετε μπροστά. Μας πήρανε τηλεοράσεις, αυτά. Το φίλου μου του πήρανε με τον πιστόλι το τσαντάκι, του αλλού. Πού γίνανε αυτά ρε παιδιά, εδώ γύρω-γύρω? Εδώ γύρω-γύρω. Ναι. Το πιο σοβαρό, Δημήτρη, το πιο σοβαρό είναι ότι του παιδιού δίπλα είχαμε ένα ξυλοδαρμό με τον πατέρα του. Δηλαδή? Το χτυπήσανε χωρίς να τον απειλήσουν. Δηλαδή από πίσω γροθιές, τον πατήσανε με τα πόδια τους. Τον πατέρα του? Ναι. 70χρονος με σοβαρά προβλήματα υγείας, διαβητική νευροπάθεια, όπως μας είπε. Για να μας το πει ο φίλος μας εδώ, τι έγινε με τον πατέρα του? Του ρίξανε 2 γροθιές από πίσω το βράδυ, χωρίς να τον απειλήσουν να δώσει το κινητό ή οτιδήποτε. Τον πατήσανε με τα πόδια και στο τέλος έσπασε μύτη, δόντια κτλ. Και στο τέλος πήραν ένα κινητό αξίας 100 ευρώ. Δηλαδή τίποτα. Είναι ευτελούς αξίας ληστεία για μένα. Θα μπορούσαν να. Καλά, τόσο μεγάλο πρόβλημα έχετε εκεί στη γειτονιά? Θα μπορούσαν να τον απειλήσουν και να του πούνε δώσε μας το κινητό σου, θα το δίνει ο άνθρωπος. Αλλά του ρίξανε γροθιές χωρίς να τον απειλήσουν. Ναι, για να φτάσετε στο σημείο όμως να βγείτε έξω να κάνετε εσείς περιπολίες, σημαίνει ότι η κατάσταση δεν πάει άλλο πια, έτσι. Έχουν πάρει κινητά από παιδιά από το σχολείο, βγάζουν πιστόλια. Να, τον πατέρα του αλλού του παιδιού του ρίξανε 2 κατσαβιδιές στην πλάτη. Κατσαβιδιές? Ναι, εδώ είναι το παιδί δίπλα με το σκύλο, αλλά δεν μπορεί να μιλήσει φαίνεται τώρα. 2 κατσαβιδιές στην πλάτη, στον πατέρα σου? 2 κατσαβιδιές στην πλάτη, στο κεφάλι και στο χέρι. Επειδή πήγε να αποκρούσει τη μία κατσαβιδιά, την έφαγε στο χέρι. Επιχείρησαν να τον ληστέψουν, έτσι. Επιχείρησαν να τον ληστέψουν. Και τώρα τι κάνετε εσείς? Αυτά είναι. Και τώρα τι κάνετε? Τι κάνουμε, βγαίνουμε περιπολίες, ό,τι δούμε κάθε βράδυ μετά τις 8, ό,τι δούμε μπροστά μας, αυτό, κανένα περιστατικό, να μπούμε εμείς στη μέση, γιατί έχουμε μανάδες, έχουμε αδερφές, έχουμε. Να βγούμε να τους προστατεύσουμε, να μην έχουμε άλλα. Αφού η αστυνομία δεν υπάρχει, είμαστε 500 μέτρα από το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, είμαστε 10 στενά από το Μέγκα, να το πάρετε προσωπικά αυτό δηλαδή. Ναι. Γιατί μπορεί να γίνει σε μια συνάδελφό σας μεθαύριο. Μα ούτε συζήτηση. Και 10 στενά. Και πώς πηγαίνετε 2-2 ας πούμε με τα σκυλιά? Πώς... 2-2 δεν πάμε. Πάμε 5-6, γιατί αυτοί μπορεί να οπλοφορούν από ό,τι κατάλαβα. Ληστέψανε και ένα ζαχαροπλαστείο και ένα σούπερ μάρκετ λίγο πιο πάνω εδώ πέρα. Με ελοστάρια, με αυτό. Εντάξει. Πρέπει να είμαστε κι εμείς λίγο οργανωμένοι. Γι' αυτό παίρνω και το σκυλιά. Δεν παίρνουμε τα σκυλιά. Άμα γίνει τίποτα, τα μολάμε. Αυτά τα σκυλιά είναι εκπαιδευμένα, τα έχετε εκπαιδεύσει? Ναι. Είναι σκυλιά που έχουν το αίσθηκτο της αγριάδας. Οπότε, άμα δουν κάποιος να. Φέρτε λίγο μπροστά την εικόνα να τους δούμε τους ανθρώπους. Άμα απειλούνται τα σκυλιά, αγριαδικά, μπαίνουν τα σκυλιά. Έχετε πέσει σε κανένα περιστατικό τέτοιο, δηλαδή σε κάτι που. Προσωπικά, εγώ ούτε έχω δει. Είναι ατυχία, αλλά ούτε έχω δει. Κάτσε ρε παιδί μου, και 2 λεπτά. Ξέρεις, αυτό είναι και λίγο επικίνδυνο, έτσι. Πώς είναι το όνομά σου? Νίκος. Νικό. Είναι λίγο επικίνδυνο γιατί εσύ τώρα, συγγνώμη, άμα πέσεις πάνω σε έναν άνθρωπο ο οποίος ληστεύεται, εντάξει, θα επέμβεις. Διαφορετικά, 5-6 παλικάρια με 2 σκυλιά. Ποιον θα κρίνεις εσύ ότι είναι, ας πούμε, ύποπτος ή ότι δεν είναι ύποπτος? Ή απλώς όπως περνάς να τους φοβίζεις? Μα έχουμε κρούσματα, δεν τα έχουμε 3 ώρα το βράδυ. Τα έχουμε μέρα μεσημέρι στα σχολεία, τα έχουμε απόγευμα με ξυλοδαρμούς. Θα το δούμε μπροστά μας, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι επαγγελματίες, είναι ερασιτέχνες.
Θα κάνουν μέσα στο μεσημέρι, στο σχολείο πάει και ζητάει τα κινητά. Κάπου θα τον πετύχουμε, κάτι θα γίνει. Τουλάχιστον να προστατεύσουμε έναν πατέρα, ή μια μάνα ή μια αδερφή, ό,τι κάνουμε. Αφού αστυνομία δεν υπάρχει εδώ πέρα. Πόσοι είσαστε παιδιά που κάνετε αυτές τις περιπολίες? Κάποια 15, 20. Είστε παιδιά της γειτονιάς, δηλαδή επαγγελματίες, φίλοι κλπ. Έτσι. Ορίστε. Επαγγελματίες, ναι, φίλοι, παιδιά της Που γειτονιάς. έχετε μαγαζιά, που είναι τα σπίτια σας. Ναι. Είμαστε από μικροί και βγαίνουμε παρέα. Λόγω ότι έπαθε και αυτό ο φίλος μας με τον πατέρα του, έχουμε ευαισθητοποιηθεί όλοι και βγαίνουμε με τα σκυλιά. Προσπαθούμε να σώσουμε έναν άλλον πατέρα. Ακόμα και μια συνάδελφό σας, ακόμα και ένα παιδάκι που δεν φταίει σε τίποτα. Απλώς όπως λέει και ο Δημήτρης, είναι λίγο επικίνδυνο αυτό, γιατί άμα πέστε σε καμία συμμορία, τίποτα με πιστόλια και αυτά, τι θα κάνετε δεν ξέρω. Σκεφτείτε καλύτερα να πέσω εγώ παρά να πέσει η μητέρα μου ή η αδερφή μου. Ναι. Προσπαθούμε, Εντάξει, δηλαδή είναι μέσα στη γειτονιά μας. Δηλαδή τα κρούσματα είναι αποστάσεις ενός στενού. Δηλαδή είναι μέσα σε 10 μέρες μέσα στη γειτονιά μας. Εκεί χτυπάνε. Έλεος, δηλαδή κάπου να σταματήσει αυτό. Πάντως το κανονικό είναι να βρει έναν τρόπο ο κύριος Χειροφώτης, ο κύριος Παυλόπουλος, η αστυνομία να περιπολεί και να σας προστατεύει, παρά να αναλάβετε εσείς αυτό το ρόλο, γιατί έχει κινδύνους αυτό. Επιτρέπεται 500 μέτρα από το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης και από άλλα δημόσιες υπηρεσίες εδώ πέρα να μην έχουμε αστυνομία το βράδυ. Τουλάχιστον 2 ζετάδες να περιπολούν τη γειτονιά. Μα δεν είναι μόνο το δημόσιο Δηλαδή, τάξη, το δικαιοσύνη, το ανάπτυξη, το δημόσιο τάξη. Σε απόσταση 100 μέτρων. Αν έμενα στο Ζεφύρι ή στην Εκάλη θα με βασανίζανε κιόλας. Υποτίθεται ότι εδώ πέρα είμαι στο κέντρο της Αθήνας. Είμαι περιοχή αμπελοκήπων είναι. Είσαι και η σχολή αστυνομίας απέναντι που είναι καμιά 500 κάθε μέρα. Βέβαια, δηλαδή άμα έμενα στην Πάρνη θα με κάνανε. Θα με πέρανε και θα με βασανίζανε κιόλας πριν μου πάρουν οτιδήποτε. Είμαι Δημήτρη, Γιώργο, αν μου επιτρέπεις, ότι υπάρχουν καταγγελίες ότι νυχτερινές ώρες η περιοχή των Ελληνορώσων που ανήκει στο αστυνομικό τμήμα Αμπελοκήπων δεν βγάζει περιπολικό. Από τις 10 το βράδυ μέχρι τις 6 το πρωί δεν υπάρχει προσωπικό και περιπολικό για να περιπολεί στην αυτή τη μεγάλη περιοχή. Ούτε ένα περιπολικό. Υπάρχει καταγγελία ότι δεν βγαίνουν επειδή δεν υπάρχει προσωπικό, δεν υπάρχουν περιπολικά σε μια πολυπληθής περιοχή όπως είναι η περιοχή των Αμπελοκήπων. Σε απόσταση απνοής από το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Λοιπόν, να προσέχετε, παιδιά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Μόνο αν μπορεί η αστυνομία να στείλει ένα περιπολικό το βράδυ στη γειτονιά μας, τώρα που είναι φρέσκο και έχουμε πρόβλημα, να το στείλει, να μας βοηθάει και αυτός να σταματήσουν τα κρούσματα. Δεν θέλουμε να βασανίσουμε κανέναν, ούτε να πιάσουμε κανέναν για να το χτυπήσουμε. Απλά να σταματήσει. Ό,τι πήρε, ας φύγει. Τώρα να σου πω κάτι, αν έχεις τον πατέρα και τον έχουν ρίξει κάτι σαμπεντιές και αυτά. Αν τον βλέπεις τώρα τον πατέρα με μύτες και δόντια σπασμένα, κάπου το παιδί αυτό δεν φταίει να γίνει δολοφόνος. Μπορεί να τον βρει στον δρόμο για να του κάνει και μεγάλο κακό χωρίς να το ξέρει.